Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί σε τούτον το όμορφο ταξίδι γεύσεων, στην κουζίνα μου, στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω μία εξαιρετική μαρμελάδα με κολοκύθα. Κολοκύθα. Εξαιρετικές κολοκύθες. Έχουμε τώρα φθινοποράκι, φίλες μου, αξιοπίστετες. Έχει και μικρές κολοκύθες, μπορεί να κάνετε μαρμελάδες. Το γλυκό, το σπιράλ που έχω, συνταγή, την κολοκυθόπιτα με κόκκινο κολοκύθι, τις κολοκοτές μας τις κυπριακές και την τυλιχτή, μπορείτε να τα βρείτε στο κανάλι μας. Υπέροχη. Κολοκυθόσουπα, πολλές συνταγές με κολοκύθα. Ακόμα και σε σαλάτες. Μπορούμε να τη φάμε και ομοίη σε σαλάτες, είναι όπως το καρότο, είναι εξαιρετικές. Τρώγεται. Αφαίρεσε στο εξωτερικό το σκληρό μέρος, καθώς και τα σπόρια. Θα πιάσουμε καθαρή σάρκα, χωρίς φλούδα και χωρίς σπόρια. Ωραία. Ωραία. Τα υλικά μας. Πάμε με τα υλικά, Μιχάλη μου. Αυτό είναι 1 κιλό κομμένο κολοκύθι, όσο μπορούμε πιο μικρά κυβάκια. Μπορούμε να την τρίψουμε, αλλά για μένα εγώ το βρίσκω πιο εύκολο. Στο 1 κιλό λοιπόν κομμένη κολοκύθα θα βάλω μισό κιλό ζάχαρη, την κρυσταλλική, την άσπρη. Είναι 2 φλιτζάνια το μισό κιλό. Επίσης, τη μαρμελάδα μου θα την αρωματίσω με φλούδα πορτοκαλιού και ξυλάκια κανέλα, να πιάσουμε μεγάλα ξυλάκια για να τα βγάλουμε μετά από να θέλουμε να πλεντάρουμε. Θα χρησιμοποιήσω τον χυμόν από το πορτοκάλι μου, είναι 50 ml. 20 ml χυμόν λεμονιού, 2 κουταλιές, 2 βανίλιες, 2 φακελάκια, 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Ναι, και λίγη βανίλια. Υγρή βανίλια. Ναι, υγρή βανίλια. 2-3 σταγόνες. Να βάλουμε και στην αρχή, να το δείτε, και θα βάλουμε και στο τέλος για να δώσουμε ωραίο άρωμα στην κολοκύθα μας. Πάντως γίνεται εξαιρετική και μπορούμε να βάλουμε πάνω στο ψωμί μας. Επίσης, Μιχάλη, μπορούμε και στην πάστα φλόρα. Έχει ωραίο χρώμα πορτοκαλί. Αυτός είναι για τον Μιχάλη, ο σκατζόχεράκι. Σκατζόχερος τι είναι? Είναι για τον εγγονόν αυτό. Θα τα δείξουμε σε επόμενα βίντεο. Χρειάζεται και ένα κεραστικό για το κάμεραμαν. Παρόλο που μας έφαγε το ένα το σκατζοχυράκι, ήταν ακόμα ένα το σκατζοχυράκι. 2 έκαμα για το εγγονό τον Μιχάλη, αλλά έφαγε ο παππούς ο Μιχάλης. Τώρα, Μιχάλη μου, έλα. Θα ρίξω τη ζαχαρίτσα μου μες στην κατσαρόλα μαζί με την κανέλα και τη φλούδα πορτοκαλιού. Ανακατεύω, να πιάσει παντού. Δεν έχει υγρά. Να κατεβάσει όμως. Ναι, να την αφήσω κανένα μισάωρο, μπορεί και περισσότερο, να μου κατεβάσει τα υγρά και μετά θα συνεχίσω. Το χυμόν πορτοκαλιού πότε να το ρίξω τώρα, ανακατεύουμε να πιάσει παντού η ζαχαρίτσα, να βάλω και τη μια τη βανίλια μου, φίλες, τώρα πάει, να βάλουμε και καμιά στακονίτσα την υγρή τη βανίλια. Να αρωματίσουμε. Τα χέρια μας ακόμα δεν καθαρίσαν από τα καρύδια. Και το χυμόν πορτοκαλιού. Θα το βάλουμε σε τούτο, ώστε να το βοηθήσουμε στα υγρά. Παρόλο που η κολοκύθα, άμα μείνει, να αρχίσει να κατεβάζει. Ήδη άρχισε. Θα την αφήσω περίπου 1 ώρα, φίλες μου, σκεπασμένη, ναι, να κατεβάσει κάποια υγρά. Μπορούμε με έναν διχτάκι που πάνω. Και μετά, όχι, θα την ψήσουμε. Θα τα δούμε. Θα τα δούμε στη συνέχεια. Μιχάλη, δώσε με που κατεβάσε. Μετά από πόση ώρα? 1 ώρα. Ανάβουμε και αρχίζουμε να ψήνουμε τη μαρμελάδα μας. Καθόλου νερό, είναι το νερό που κατέβασε. Μόνο το 50 ml χυμό πορτοκαλιού που προσθέσαμε. Ξεκινούμε με δυνατή φλόγα. Να την αφήσω ακόμα λίγο να ροχλάσει και να την μπλεντάρω και να συνεχίσω ύστερα το δέσιμο. Να πάρει και τα αρώματα της. Γρήσασαν τα αρώματα της. Να φύγω 4 λεπτά έτσι, να το κλάζει και θα την μπλεντάρουμε και θα την ξαναπαναφέρουμε. Θα φύγουμε από μέσα την κανέλα, το αφίλα, και να λεστεί και μέσα. Η φλούδα είναι κακό, είναι άρωμα μπουλία. Θα την αφαιρέσω, να την αφήσω μέσα και γίνεται πάρα πολύ ωραία. Για ιδιαίτερη γεύση. Μόνο η κανελίτσα είναι αυτή. Θα αφαιρέσω την κανέλα. Είναι το άλλο, αυτό και το άλλο. Σβήνω τη. Δηλαδή την άφησε 4 λεπτά. Την άφησε να κοχλάζει έτσι από τη στιγμή που άρχισε ο έντονος βρασμός 4 λεπτά. 4 με 5 λεπτά. Θα τη φέρω εδώ. Έλα, Μιχαλή. Και σιγά σιγά να μην καούμε όμως.
την μπλεντάρουμε. Φίλες μου, άφησα τη φλούδα μέσα. Βάλα σου ωραίο σοκολατάκι τζαμέδες το. Προετοιμαζόμαστε για τα Χριστούγεννα, φίλες και φίλοι. Σοκολάτα με καρύδι και υποκάρυδο. Ναι. Είναι ωραία, είναι ωραία. Μιχάλης πρώτο σοκολατάκι του. Φίλες μου, άφηκα την 4 λεπτά προηγουμένως, πριν να τα πλεντάρω, όταν άρχισε ο βρασμός. Και τώρα, μετά το πλεντάρισμα, το λιώσιμο, έβαλαμε την πάνω, άρχισε και κοκλάζει. Πετάσει να τη χαμηλώσουμε. Θέλουμε μεγάλες κατσαρόλες, πλατικές κατσαρόλες, για να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Χαμηλώνουμε. Τη φλόγα. Χαμηλώσα τη. Μπορούσε και πιο ψηλή κατσαρόλα να βάλω. Αλλά για να φαίνεται και στο βίντεο, προτίμησα να βάλω την πιο χαμηλή, έχω πιο ψηλή. Ήταν πιο δύσκολο για το βίντεο να φαίνεται μέσα. Άρα οι φίλοι και οι φίλες που θα κάνουν βίντεο να τη βάλουν σε πιο ψηλή κατσαρόλα, πιο βαθιά κατσαρόλα. Πιο βαθιά. Ακόμα είναι έτοιμη. Το κάνεις έτσι για να με χωρίζει. Έχουμε χαμηλή φλόγα. Έχει κίνδυνο να κολλήσει δηλαδή. Ναι. Θα κατεύχουμε στη φάση του και να ανακατεύχουμε συνέχεια. Πρέπει να πέφτει πιο πλάσια. Τι κάνεις Στο τώρα δηλαδή? τέλος, τώρα την ανέβεσαι. Πώς καταλάβεις ανέβεσαι? Κάνεις μια γραμμή έτσι και αν μην ενώνει, είναι έτοιμη. Άρα πρέπει να μπορούμε να δούμε για την βάση της κατσαρόλας πίσω από το μπουκάλι. Ναι, τούτον είναι έτσι που πάει, είναι κρέμα, αλλά είναι τελειωμένη φίλες μου. Βλέπεις, και πρέπει να κάνεις με έτσι, να μην ενώνει. Βλέπεις το? Ναι. Άντε φίλες μου, πάει και η άλλη μου βανίλια. Έχουμε χαμηλή φλόγα. Έχουμε χαμηλή φλόγα. Πάει και η βανίλια, ένα αρχή να δέσει. Να σας πω πόσα λεπτά μου πήρε εμένα. Το βανιλίτσα. Και το λεμονάκι μας. Το κουταλιές. Δεν την βάζω στα βάζα μου. Έτσι ζεστή, την αφήνει να κρυώσει λίγο. Όταν φαίνεται και η βάση της κατσαρόλας, είναι έτοιμη. Βλέπεις τι? Στιγμιαία. Δεν την βάζω αμέσως στα βάζα μου για να την δω όταν κρυώσει κάπως και αν δω ότι δεν μου έπιξε, μπορώ να την ακριβώς. Να την βράσει ακόμα λίγο. Ναι, αλλά μια χαρά. Μια χαρά. Πόση ώρα με πήρε? 5 λεπτά. Άρα μόνο 5-6 λεπτά μετά το βρασμό. Δηλαδή θέλουμε μετά τον έντονο βρασμό. 4 προηγουμένα. Σε 5-6 μετά. Σε 5-6 τώρα. Και να την αφήσω με ήταν φίλες μου. ζεστή η κολοκύθα όταν την επλένταρες, όταν την έλειωσες. Ακριβώς. Οπότε με το που την έβαλες στη φωτιά άρχισαν αμέσως οι έντονοι φυσαλίδες. Το χωρίζει και δεν ενώνει. Ναι. Βλέπεις το? Χωρίζει και δεν ενώνει. Και πέφτει και πλατιά μάζα. Εύκολη μαρμελάδα. Πανεύκολη, ωραία, εύγευστη. Δεν γίνεται γρήγορα. Πολλά ωραία. Βλέπετε το χρώμα είναι διατήρησε. Αν βάλετε λιγότερη ζάχαρη, να αργήσετε παραπάνω να την δέσετε και μπορεί να σας αλλάξει και το χρώμα. Ασκουρή. Λιγότερη ζάχαρη θα καθυστερήσει να δέσει. Ακριβώς τούτον πρέπει να αντιληφθούν ότι πρέπει να φύγει νερό. Να βάλεις και καθαρή μαρμελάδα. Πολλά ωραία. Ούτε αφρόν ούτε τίποτα. Τίποτα. Είναι απίθανη, πανεύκολη. Και βλέπουμε τώρα και την βάση της κατσαρόλας. Τελεία. Σβήνω τη 6 λεπτά μετά το πλετάρισμα έδεσε. Ούτε πολύ ταλαιπωρία. Πανεύκολη μαρμελάδα. Μπορείτε να κάνετε τα μπισκότια σας, να τα ενώσετε. Την πασταφλόρα. Περιμένουμε τώρα να κρυώσει λίγο για να μπει στα βάζ. Να δοκιμάσει και ο Μιχάλης μας να μας πει. Φίλες και φίλοι μου, ήρθε η ώρα να την βάλουμε στα βάζα μας. Στα γυάλινα τα αποστηρωμένα. Πιο εύκολη και πιο γρήγορη μαρμελάδα. Μαρμελάδα με όριμη κολοκύθα. Πανεύκολη. Γίνεται πολύ γρήγορα. 4 λεπτά βράσιμο η κολοκύθα, 5-6 για δέσιμο.
και έγινε. Δείτε τι ωραία μαρμελάδα, τι ωραίο χρώμα. Και πάει στο βάζο μας. Με τη βοήθεια αυτού του χωνιού που μας έφερε η φίλη μας Θεοδώρα από την Αυστραλία. Τι ωραία πονιά, τι ωραίο χρώμα. Κάντε τη φίλες μου, απολαύστε τη, είναι εξαιρετική. Οικονομική μαρμελάδα. Πάρα πολλά οικονομική. Η φλούδα που αφήσαμε μέσα και λιώσαμε, εδώ και μια ιδιαίτερη γεύση. Έτοιμη και η μαρμελάδα κολοκύθας. Φτιάξτε την κι εσείς φίλοι και φίλες, δοκιμάστε τη. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν έχετε ήδη γραφτεί. Δώστε like στο βίντεο, προωθήστε το για να το δουν και να τη φτιάξουν και άλλοι και να είστε καλά. Πανεύκολη συνταγή, δεν έχει ιδιαίτερες δυσκολίες, γίνεται πολύ γρήγορα και αν την φτιάξετε τώρα, σίγουρα θα τη φτιάχνετε κάθε χρόνο. Φίλοι και φίλες, ώρα να δοκιμάσουμε τη μαρμελάδα κολοκύθας. Εγώ την έχω ξαναφάει από την προηγούμενη δοκιμή. Είναι πραγματικά ξεχωριστή, πανεύκολη και νοστιμότατη. Με το ψωμάκι σας φίλες μου, στα μπισκότα, στις τάρτες. Πάρα πολλά ωραία, ναι. Μια υπέροχη μαρμελάδα. Εξαιρετική, Πολλά ωραία. Κατάλαβες ότι είναι κολοκύθα. Γίνεται πολλά γλύωρα. Πολλά γλύωρα. Κάποιοι να πούσουν ότι να μυρίζει κολότσι, αλλά δεν μυρίζει με τα αρωματικά που έβαλα μέσα. Άρεσε σου και εσένα, Γιώργο? Ναι, ωραία. Πολλά ωραία. Φίλες και φίλοι, κάντε την, απολαύστε την. Άντε πάει ακόμα ένα κομματάκι με το τυράκι. Και καλή συνέχεια. Εμάντα είπα εγώ. Ένα λεπτό. Σιγά πιάστο. Φίλες και φίλοι μου, ακόμα μια συνταγή από μένα με πολύ αγάπη για την οικογένεια μου και για σας. Πανεύκολη και πολύ γρήγορη. Είναι η πιο γρήγορη μαρμελάδα που είδα να γίνεται. Πολλά ωραία. Και με λίγη ζάχαρη. Πολύ ωραία θα είναι και με γιαούρτι. Να βάλεις γιαούρτι και να βάλεις λίγη από τούτη τη μαρμελάδα. Είναι εξαιρετικό σνακ. Πάρα πολλά ωραίο. Καλή συνέχεια σε όλους.